Δεν τα παίρνουν με τους προσαρτήτες. Δεν μπορούν να τους κομμάτους μαζί. Στις 2 Φεβρουαρίου ολόκληρη η Ελλάδα παρακολούθησε από τους τηλεοπτικούς δέκτες για μια ακόμα φορά επεισόδια στο κέντρο της Αθήνας. Μόνο που αυτή τη φορά τα επεισόδια ήταν διαφορετικά. Το τι και το πώς τους δεν χάθηκε μέσα στη βουή τους. Αυτή τη φορά μέσα από τις γραμμές των ανθρώπων που είναι υπεύθυνοι για τη διασφάλιση της τάξης ξεπρόβαλαν κάποιοι κρανοφόροι με λοστούς και μαχαίρια. Ομάδες κρούσης συντάχθηκαν με την αστυνομία κάτω από την κοινή λογική της βίας ή μήπως κάτω από κάτι ακόμα χειρότερο, κάτω από την κοινή ιδεολογία. Οι οπλισμένοι νεαροί ήταν μέλη της οργάνωσης Χρυσή Αυγή και υπόθηκαν πάρα πολλά δικαιολογίες για το πώς βρέθηκαν ανάμεσα στους αστυνομικούς και πώς τους επέτρεψαν να δράσουν. Ας πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Υπάρχει τμήμα της ελληνικής αστυνομίας που πιστεύει ότι η Χρυσή Αυγή διασφαλίζει την τάξη. Υπάρχουν αστυνομικοί που θεωρούν ότι πρέπει και μπορούν να συμπορεύονται ιδεολογικά, πολιτικά και από άποψη τακτικής με φασίστες οι οποίοι μαχαιρώνουν στους ανθρώπους τους και έχουν ως κώδικα τιμής τους την βία. Εάν ναι, τότε η ελληνική αστυνομία μοιάζει με ένα μεγάλο καφάσι με μήλα, όπου έγκαιρα πρέπει να βρεθεί αυτό που σαπίζει. Χρυσή Αυγή. Φάλαγγες με γυμνασμένους θειασότες της βίας. Ομοιόμορφο ντύσιμο που παραπέμπει σε γνωστές νεοναζιστικές οργανώσεις της Ευρώπης. Χιτλερικοί χαιρετισμοί και πάνω απ' όλα ιδεολογία. Ρατσιστική ιδεολογία με σαρκασμό για τη δημοκρατία. Οι πολιτικοί είναι αλήτες, οι μετανάστες υπάνθρωποι και οι δημοκράτες υποχωρητικοί λακέτες της παγκοσμιοποίησης. Μόνο τους τελευταίους 6 μήνες έχουν γίνει 17 επιθέσεις με μαχαίρια και σιδερολοστούς σε μετανάστες κυρίως και ανύποπτους πολίτες. Η αστυνομία τις καταγράφει απλώς ως επιθέσεις, σαν αυτές που κάνει για παράδειγμα ένας τσαντάκιας σε έναν περαστικό. Οι φάλαγγες της Χρυσής Αυγής έχουν τις δικές τους ονομασίες, ως Χρυσή Αητή, Γαλάζια Στρατιά και τους δικούς τους αρχηγούς. Οι περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες, με πρώτα και κύρια αυτές οι οποίες έπεσαν θύματα του φασισμού, έχουν απαγορεύσει δια νόμου τις νεοναζιστικές οργανώσεις. Στην Ελλάδα το θέμα Χρυσή Αυγή άνοιξε νομικά και έκλεισε πάρα πολύ γρήγορα. Η Χρυσή Αυγή ξεκίνησε ως οργάνωση, μετατράπηκε σε σωματείο και τώρα πια δηλώνει πολιτικό κόμμα. Καταρχήν, εγώ πιστεύω ότι η Χρυσή Αυγή είναι μια εγκληματική οργάνωση. Έχει μέχρι τώρα τραυματίσει σοβαρά πάρα πολλούς, έχει θέσει σε κίνδυνο πολλών ανθρώπων τη ζωή και πιστεύω ότι κάποια στιγμή πρέπει να δούμε την ύπαρξή της. Κάποια στιγμή μάλιστα ανακοινώθηκε ότι θα διαλυθεί, δυστυχώς όμως υπάρχει. Συνεπώς είναι ένα θέμα το οποίο επίσης πρέπει να δούμε ως κοινωνία και ως κράτος, κατά πόσον τέτοιου είδους οργανώσεις πρέπει να υπάρχουν και μάλιστα να λειτουργούν εντός εισαγωγικών νόμιμα. Στις 2 Φεβρουαρίου η Χρυσή Αυγή διοργάνωσε εκδήλωση για τα ήμια. Νόμιμη, όπως μπορεί να λέει, αφού δρά χωρίς νομικά εμπόδια. Την ίδια ώρα οι κοινωνικοί φορείς διοργάνωσαν αντιφασιστική εκδήλωση διαμαρτυρίας για την δράση της Χρυσής Αυγής. Κοιτάξτε να δείτε, τα γεγονότα τα οποία συνέβησαν είναι λίγο πολύ γνωστά και να μην τρώω τον τηλεοπτικό σας χρόνο. Έγινε μια πορεία καθόλου ειρηνική, με κρανοφόρους, με ρόπαλα, με γκασμάδες, με σιδερολοστούς, η οποία επετέθη στην συγκέντρωσή μας και αυτό διήρκησε περίπου 10 λεπτά. Από εκεί πέρα η Χρυσή Αυγή γύρω στις 2 η ώρα αποχώρησε. Και έτσι δεν κλιμακώθηκαν τα επεισόδια. Παρόλα αυτά όμως τα επεισόδια συνεχίστηκαν έως τις 10 το βράδυ. Αυτό λέει πολλά. Πιστεύω ότι ήταν μια ενέργεια πολύ καλά μελετημένη, αυτή η οποία έγινε και αυτοί οι οποίοι την προκάλεσαν, με σκοπό πολύ βαθύτερο από κάποια απλά επεισόδια. Αν ήμασταν Αλβανοί, αν ήμασταν Κογκολέζοι, αυτή η πλατεία θα ήταν φωτοδοκημένη. Όμως, επειδή είμαστε αμετανόητοι, είμαστε Έλληνες, είμαστε εθνικιστές, πρέπει να είμαι σκοτεινοί. Ο Νίκος
Νίκος Μιχαλολιάκος είναι επικεφαλής της Χρυσής Αυγής επί δεκαετίες. Ιδεολογικός καθοδηγητής της οργάνωσης. Τη δεκαετία του 70 ανήκε σε ακροδεξιές ομάδες που εξαρθρώθηκαν τελικώς. Έχει καταδικαστεί για κατοχή εκρηκτικών. Τη δεκαετία του 70 οι ακροδεξιές ομάδες τοποθετούσαν βόμβες σε κινηματογράφους και βιβλιοπωλεία, των οποίων δεν ενέκριναν την δραστηριότητα. Κανένας δεν προσκάλεσε στην πατρίδα μας εκατοντάδες χιλιάδες ξένους. Τώρα ο Νίκος Μιχαλολιάκος περιορίζεται στο να βγάζει το ιδεολογικό προφίλ της οργάνωσης προς τα έξω. Στα επεισόδια στις 2 Φεβρουαρίου, τα μέλη της Χρυσής Αυγής, με κράνη και ρόπαλα, έδρασαν πίσω από τον προστατευτικό κλειό ανδρών των ΜΑΤ. Δεν ξέρω, εμείς ούτε ρόπαλα έχουμε εδώ. Τα κράνη τα έχουν όσοι έχουν μοτοσυκλέτες και είναι υποχρεωτικά, τους γράφουν. Και οι περισσότεροι νέοι, όπως ξέρετε σήμερα, χρησιμοποιούν μοτοσυκλέτες. Αυτοί οι νεαροί δεν οδηγούν μηχανή. Είναι οπλισμένοι με καντρόνια και σιδηρολοστούς. Δίπλα τους είναι αστυνομικοί. Κύριε Ντουμά, επιχειρησιακά, βλέπουμε το συγκεκριμένο πλάνο. Πώς βρέθηκαν δίπλα-δίπλα αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή? Την ώρα, κυρία Νικόλτσεβου, την ώρα που επιχειρεί η Δημιουργία, δεν είναι δυνατόν να έχει το νου της και στην πλάτη της. Δεν μπορεί να δει. Επιχειρεί μπροστά. Επιχειρησιακά σίγουρα δεν κινείται καλά μια ειδική ομάδα αστυνομικών που βλέπει γύρω της ανθρώπους με κράνη, όπλα και βία, χωρίς να κάνει έστω και μια σύλληψη. Υπήρχε έστω και μια πιθανότητα αυτοί οι νεαροί να ανήκαν στον αντιεξουσιαστικό χώρο και να μην συλλαμβάνονταν από την αστυνομία? Είναι ένα φυσικό ερώτημα. Οι αστυνομικοί θεατές παρακολουθούν τα μέλη της Χρυσής Αυγής να παίζουν το ρόλο της εμπροστοφυλακής. Με μαύρα ρούχα, καδρόνια που παίζουν το ρόλο κουταριού σημαίας, λωστούς και κράνη. Η βία είναι φασισμός από όπου και αν προέρχεται. Πόσο μάλλον αν φοράει κουκούλα και κράνος. Η αστυνομία δεν έχει καμία ανάγκη, καμία αστυνομική ομάδα να επιβάλλει τη θέλησή της, τον νόμο, που δεν είναι άλλο από τον νόμο. Θα έπρεπε ο επικεφαλής, και στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν ο επικεφαλής όλων των ΙΑΤ, και αυτό γεννάει και ένα ερώτημα, θα έπρεπε να καταλάβει, θα έπρεπε να σκεφτεί, θα έπρεπε να αντιληφθεί, θα έπρεπε να έχει προνοήσει ότι η κοινωνική ομάδα, η συγκεκριμένη, ήταν σίγουρο, ήταν βέβαιο, όταν θα στρίψουν να αποθήσουν την άλλη διαδήλωση, ότι θα παρεσφρίζαν μέσα στις τάξεις τους. Ότι θα προσπαθούσαν να μας υποβοηθήσουν το έργο. Ότι θα προσπαθούσαν στην ουσία να κάνουν το δικό τους το κομμάτι. Να δείξουν τα δικά τους πιστεύω. Πώς το βλέπουν αυτοί. Και βέβαια να αντεκδικηθούν την αντιδιαδήλωση η οποία είχε προγραμματιστεί. Το λάθος των δυνάμεων των ΜΑΤ δεν φαίνεται να είναι επιχειρησιακό. Ξέρουν ποιοι βρίσκονται πίσω από τις κουκούλες. Ας δούμε μερικές φωτογραφίες ντοκουμέντα. Άγαλμα Κολοκοτρώνη. Μεσημέρι. Πριν τα επεισόδια. Οι άντρες των ΜΑΤ περιμένουν. Δίπλα τους είναι διάφοροι εύσωμοι νεαροί. Κρατούν λωστούς. Μόλις ξεκινούν τα επεισόδια, θα κρύψουν τα πρόσωπα. Τα οικεία για τους αστυνομικούς πρόσωπα. Αυτός κρατάει μαχαίρι. Τα περισσότερα ως σήμερα θύματα της Χρυσής Αυγής έχουν χτυπηθεί με μαχαίρι. Δεν τον ενοχλεί κανείς. Ίσα ίσα ήταν εξοπλισμένοι οι χρυσαυγίτες με αστυνομικό εξοπλισμό και επίσης οι διαθέσεις της αστυνομίας είχαν φανεί και πολύ νωρίτερα όταν στην πλατεία Κολοκοτρώνη που είχαν συγκεντρωθεί, την ώρα που προπαρασκεύασαν τα υλικά τους, την ώρα που προετοιμάζανε το έγκλημά τους βάζοντας κουκούλες και καλύβοντας τα πρόσωπά τους, την ώρα που ετοίμαζαν τον εξοπλισμό τους, όχι μοναχά αυτοσχέδιο τύπου σημαίας, αλλά και κανονικό εξοπλισμό επιθετικό, η αστυνομία ήταν μαζί τους και συζητούσε στην πλατεία. 3 άνθρωποι χτυπήθηκαν σοβαρά και οδηγήθηκαν στο νοσοκομείο. Δεν έγιναν ούτε προσαγωγές ούτε συλλήψεις. Όχι αυτή τη φορά τουλάχιστον που πρωταγωνιστούσε η Χρυσή Αυγή. Ο Θεμιστοκλής Καραλής είναι φοιτητής και αυτόπτης μάρτυρας σε μια απίστευτη σκηνή. Άνδρες των ΜΑΤ μεταφέρουν τον εξοπλισμό των μελών της Χρυσής Αυγής. 3 η ώρα, μισή ώρα περίπου μετά τη λήξη της πορείας αυτής που προσπάθησε να γίνει ή της αντισυγκέντρωσης,
Κατευθύνθηκα να πάω στο αυτοκίνητό μου, το οποίο το είχα σταθμεύσει από πίσω από την Άνθιμο Γκαζή, πίσω από την πλατεία Κολοκοτρώνη. Εκεί είδα 3 αυτοκίνητα, 2 γιοταχή και ένα φορτηγάκι να φορτώνονται από άτομα της Χρυσής Αυγής και από κάποιους αστυνομικούς των ΜΑΤ, μελωστούς, σιδηρολοστούς, στυλιάρια, και πραγματικά τα έχασα εκείνη τη στιγμή. Ήταν τα άτομα που πριν από μισή ώρα μαζί με τους αστυνομικούς κυνηγούσαν τους φοιτητές, τους αντεξουσιαστές, τους διαδηλωτές ενάντια στη φασιστική συγκέντρωση που είχαν κάνει στην πλατεία Κλαθμόνος. Αυτό δεν συνέβη, δηλαδή στο φορτηγάκι φορτώθηκαν τα εξαρτήματα που ήταν απαραίτητα για τη συγκέντρωση. Όπως οι εξέδρες, οι οποίες, όπως γνωρίζετε πολύ καλά, γιατί υποθέτω ότι θα έχετε καλύψει αρκετές πολιτικές συγκεντρώσεις και ομιλίες, είναι σιδερένιες, και εσείς ακόμη αν σας δουν να φορτώνετε όλα αυτά τα φωτιστικά εδώ, τα σιδερένια, θα μπορούσαν να πούνε ότι είναι σιδηρολοστοί. Λοιπόν, ήταν μικροφωνικές εγκαταστάσεις, ήταν φώτα, φωτισμός της πλατείας και αυτά τα πράγματα. Είναι όλα ανυπόστατα. Και μάλιστα θέλω να καταγγείλω ότι το άτομο αυτό, στην ιδιοκτησία του οποίου ανήκει αυτό το βανάκι που είναι ένας επαγγελματίας, έχουν δώσει το όνομά του, το τηλέφωνό του και απειλείται η ζωή του και βρίσκεται σε κατάσταση νευρικής καταρρεύσεως. Τα στοιχεία από το βαν είναι στη διάθεση του Α. Η δημοσιογραφική έρευνα, και δυστυχώς όχι η αστυνομική, έδειξε πως ο αριθμός κυκλοφορίας και το αυτοκίνητο δεν ανήκουν σε κάποιον επαγγελματία με ηχητικά συστήματα. Και κατά τη διάρκεια της συγκέντρωσης και κατά τη διάρκεια των φασαριών και μετά την ώρα που το φορτώνανε, που φορτώνανε το όχημα αυτό με τους σιδηρολοστούς, ήταν σαν μια καλή παρέα μεταξύ τους. Και κάμπιζαν μαζί και καφεδάκι πίνανε μαζί και συζητούσαν μαζί. Επίσης θα ήθελα να προσθέσω ότι ο ένας εκ των χρυσαυγητών που φόρτωναν τα υλικά εκεί, στην τσέπη του είχε και μια μοτορόλα, στο πίσω μέρο του μπουφάν του, μια μοτορόλα της αστυνομίας, ένα ασύρματο της αστυνομίας, και μάλιστα πώς το κατάλαβα αυτό ήταν ότι ακουγόταν η συχνότητα της αστυνομίας και οι εντολές που δίνανε, που έδινε το κέντρο της αστυνομίας στους άντρες των ΜΑΤ. Έχουν περάσει γύρω στις 5 μέρες από το περιστατικό αυτό και μου προκαλεί εντύπωση ότι δεν με έχει καλέσει κανένας να καταθέσω τι είδα. Πραγματικά δηλαδή, ενώ αν είχα κάποιο ροζ DVD ή αν ήξερα κάτι για κάποιο ροζ DVD, ήδη θα είχα πάει και θα είχα έρθει. Αν ο ίδιος ο αστυνομικός παραβιάζει τον νόμο, είναι επίορκος δηλαδή του όρκου που έχει δώσει απέναντι στην ελληνική πολιτεία, θα πρέπει τα αδικήματα τα οποία διαπράττει να είναι ιδιώνυμα, να έχουν δηλαδή αυξημένη ποινική απαξία. Γιατί δεν μπορεί αυτόν που βάζουμε να φυλάξει τα πρόβατα να είναι αυτός ο οποίος ταυτοχρόνως τα κλέβει. Το θέμα που υπάρχει δεν είναι ένα θέμα νομιμότητας για κάποιους αστυνομικούς στην ελληνική αστυνομία. Αν ισχύουν καταγγελίες ότι ολόκληρο τμήμα της Χρυσής Αυγής υπάρχει και λειτουργεί στην ελληνική αστυνομία, τότε τα πράγματα είναι επικίνδυνα. Δεν μπορεί κάποιος ο οποίος δεν πιστεύει στη δημοκρατία να την υπερασπιστεί. Και ο αστυνομικός πρέπει αυτό ακριβώς να κάνει. Ας δούμε μερικές ιστορίες που αποδεικνύουν πως υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά. Γιατί κάποιοι αστυνομικοί δείχνουν μια προτίμηση σε απόψεις που είναι ακροδεξιές. Ο Αυγουστίνος Δημητρίου είναι 25 ετών. Κλεισμένος στον εαυτό του τα 2 τελευταία χρόνια, εγκατέλειψε τη Θεσσαλονίκη όπου σπούδαζε και επέστρεψε στην πατρίδα του, την Κύπρο. Η ζωή του άλλαξε όταν έστριψε τη γωνία του ξενοδοχείου Άμπεσέ στη Θεσσαλονίκη για να πέσει πάνω στην ασυγκράτητη βία των ίδιων των ανθρώπων του νόμου. Η Ελλάδα είδε τον Αυγουστίνο να ξυλοκοπείται βάναυσος από ομάδα αστυνομικών. Η δεύτερη βία ήρθε από την ανακοίνωση
της ελληνικής αστυνομίας μετά τα γεγονότα. Ο 24χρονος ωστόσο στη θέα των αστυνομικών και επιχειρώντας προφανώς να διαφύγει, έπεσε αρχικά σε σταθμευμένο μοτοποδήλατο και στη συνέχεια στη ζαρτινιέρα που υπήρχε στο σημείο με αποτέλεσμα να τραυματιστεί. Μου λένε θα δείξει τον Αυγουστίνο στην τηλεόραση, αλλά με φοβήθησε. Λέω και εγώ άρχισε να δείξει, να του δώσω μια, δυο, πόσο ξύλο ρε να του δώσω. Αχ μάνα μου, γεια μου, Χριστέ μου, αν και θωρώ τον και δείχνει τον, 9 άτομα να μου τον εκτυπούσει, εμένα, το γιο μου, που τον ανάγιωσα εγώ και είχα τόσα όνειρα. Εγώ νόμιζα πέθανε ο γιος μου εκείνη τη νύχτα. 9 άτομα. Τόσο πολλά επηρεάστηκα, έσπρωχνα την τηλεόραση, νόμιζα ότι θα τον εγκλιτώσω. Τίποτε, τράβουν τα μαλλιά μου, ο Τσιρίλου, τίποτε δεν έγινε το. Ύστερα, δεν μπορούν που την ημέρα, ούτε έτρωα, ούτε κοιμούμουν. Χάθηκε ο ύπνος μου, πήγα στον γιατρό, που το άγχος μου το δυνατόν το σοκ, πιάτσε ζάχαρη. Τώρα είμαι άρρωστη. Με το που μπαίνουμε, δηλαδή αυτό το πράγμα που είδαμε, ο Χριστός ήταν ένα παραμορφωμένο πλάσμα, ήταν πρισμένος παντού, είχε ένα κεφάλι τεράστιο, εξογκώματα από εδώ, τα χείλη του σπασμένα, ραμμένα και από μέσα και απ' έξω, η μύτη του σπασμένη, φουσκωμένη πάρα πολύ με χαρτομάντιλα, βαμβάκι μέσα, ραμμένη εδώ πέρα. Αυτό, ειλικρινά, αυτό που είδαμε, τρομάξαμε. Τους λέω, αυτός δεν είναι ο Αυγουστινός, αυτό το πράγμα δηλαδή που βλέπω δεν είναι ο αδερφός μου. Χριστός και η Παναγία, ποιος του κάνει αυτά τα πράγματα? Και μετά ζητήσαμε να ενημερωθούμε, δηλαδή με το που τον είδαμε και περάσαμε αυτό το πρώτο σοκ, αυτό που είδαμε, και λέει στον πατέρα μου Αυγουστίνος, μπαμπά μην ανησυχείς, μην ανησυχείς, ξέρεις, μπαμπά μην ανησυχείς, κάπως έτσι. Προσπάθησε να του πει να τον ησυχάσει, φοβόταν για τον πατέρα μου. Βγαίνανε στην τηλεόραση και λέγανε γελία πράγματα, χτύπησε μόνος του, το χτύπησαν οι αναρχικοί, έπεσε σε ζαρτινιέρα, τις γελιότητες, δηλαδή αν είναι ποτέ δυνατόν. Βέβαια ήρθανε μετά από μόνοι τους και γελιοποιηθήκαν, γιατί τίποτα από αυτά δεν ίσχυε και τα βίντεο το δείξανε και όλος ο κόσμος που ήταν εκεί και είναι μάρτυρες δικοί μας για το δικαστήριο και θα είναι δίπλα μας μέχρι και το τέλος. Δηλαδή, τι να σας πω, ήτανε το ότι τον χτυπήσανε, το ότι δεν σεβαστήκανε κανένα από τα ανθρώπινα του δικαιώματα, τον σπάσανε στο ξύλο, τον βρίσανε, δεν τον πήγανε στο νοσοκομείο. Τον πήγανε στο νοσοκομείο μετά και τον φρουρούσανε, του είπανε ψέματα. Ρωτούσε σε ποιο νοσοκομείο είμαι και του λέγανε στο Παπαγεωργίου και στο Παπα-Νικολάου. Δηλαδή αυτά που έγραψε στο μήνυμα δεν φαντάστηκε. Τους ρώτησε εκεί τους φρουρούς σε ποιο νοσοκομείο είμαι και του λέγανε είσαι στο Παπαγεωργίου, έλεγε ο ένας, στο Παπα-Νικολάου έλεγε ο άλλος. Και τελικά ήταν στο γεννηματάς. Δηλαδή όλη αυτή η διαδικασία, όλα αυτά δηλαδή για ποιο λόγο? Οι αστυνομικοί, οι οποίοι κακοποίησαν τον Αυγουστίνο, υπηρεσιακά έπεσαν στα μαλακά. Υπηρετούν αυτή τη στιγμή στο σώμα. Γιατί δεν τους διώξανε? Εγώ ειλικρινά απορώ. Γιατί δεν τους διώξανε? Τι άλλο δεν περιμένουν να τους δουν να κάνουν? Να τους δουν, όχι να πάει κάποιος να τους κατηγορήσει. Γιατί οι συγκεκριμένοι φαίνονται στο βίντεο να τα κάνουν αυτά. Υπάρχουν καθηγητές πανεπιστημίου οι οποίοι μαρτυρούν ότι το σκοτώναν το παιδί στο ξύλο με τις χειροπέδες, ενώ φορούσε χειροπέδες. Το σηκώνανε πάνω και το χτυπάγανε και έπεφτε κάτω. Αν πάτε εκεί, εγώ έχω φωτογραφίες από όλη την περιοχή εκεί που είναι μέσα στο αίμα από τον αδερφό μου. Τα μάρμαρα γύρω-γύρω στην οικοδομή. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Αυτοί οι άνθρωποι, πέστε μου ένα λόγο να βρίσκονται στην αστυνομία ακόμα. Εάν θεωρείς τη βία δικαιολογημένη, τότε είναι πολύ εύκολο να θεωρείς δικαιολογημένη και την ένταξή σου σε μηχανισμούς που προάγουν τη βία. Η πλειοψηφία των Ελλήνων αστυνομικών είναι ταγμένη ωστόσο στην δημοκρατία και την νομιμότητα. Είναι όμως γνωστό πως στην ελληνική αστυνομία υπάρχουν θύλακες που την ταυτίζουν με τη βία, με ακροδεξιές αντιλήψεις, αλλά και με αντιλήψεις που την θέλουν στρατοκρατική και με έλλειψη δημοκρατίας. Υπάρχουν πάρα πολλοί αστυνομικοί που έχουν καταθέσει ακόμα και με το όνομά τους και στα όργανα της αστυνομίας ότι τέτοιοι θύλακες έχουν εντοπιστεί κυρίως στη Μακεδονία. Ο Παναγιώτης φόρεσε για μία ακόμη φορά τα πράσινα παπούτσια για τις ανάγκες του γυρίσματος. Δύο πράσινα παπούτσια
που τον οδήγησαν στη φυλακή. Τον Μάιο του 2007 ο Παναγιώτης συνελήφθη γιατί φόραγε τα πράσινα παπούτσια. Δεν είχε κράνος, δεν είχε μαχαίρια όπως τα μέλη της Χρυσής Αυγής. Φόραγε πράσινα παπούτσια που έμοιαζαν με τα παπούτσια κάποιου που είχαν δει οι αστυνομικοί να σπάει αυτοκίνητα. Σε τίποτα άλλο δεν έμοιαζε εκτός από τα παπούτσια. Και συνελήφθη χιλιόμετρα μακριά από το σημείο των επεισοδίων. Ήταν 5 το πρωί, ήμασταν στο πάρτι στην Πολυτεχνική. Ήταν ένα της Πάσου που γινόταν και ένα του ραδιοφωνικού σταθμού, το 1431. Κατά τις 7 τελειώσανε και τα δύο, μαζέψαμε και λίγο έξω την αυλή και αυτά. Μας είχαν ενημερώσει πριν μια ώρα ότι είχαν αρχίσει κάτι επεισόδια και οπότε μαζέψαμε γρήγορα για να επιστρέψουμε να πάμε σπίτια μας, μην έχουμε προβλήματα. Μαζεύουμε και ήταν η ώρα 7 παρά και ξεκινάω να φύγω για το σπίτι μου, το οποίο ήταν την αντίθετη κατεύθυνση των επεισοδίων. Στη μία άκρη ήμασταν εμείς στο Πολυτεχνείο και στην άλλη άκρη ήταν τα επεισόδια. Οπότε ξεκινάω να πάω για το σπίτι, με το που βγαίνω το πανεπιστήμιο και περνάω την Εγνατία, με σταματάει ένας αστυνομικός και λέει έλα μαζί μου, λέω, παρακαλώ. Έτσι όπως είναι μεταξύ μακριμάλης με μουσια, λέω με κλέψουνε τώρα. Α, δεν πειράζει, δεν τα κάνω. Και λέω και τι, μου λέει αστυνομία. Με πήραν λίγο στα 50 μέτρα και είχαν μαζέψει και άλλα άτομα. Μας πετάξανε κάτω, μας βάλανε χειροπέδι, μας φωνάζανε εκεί πέρα, μας λέγανε διάφορα που δεν πρέπει να ακούγονται. Σε κάποια στιγμή με κοιτάει ένας αστυνομικός, λέει λέει, αυτός για να μην τα πράσινα παπούτσια. Με το κλαπώ, αυτό λέω, τι λέει τώρα αυτό, ποια πράσινα παπούτσια. Ποιος ήταν. Πράσινα άλλο, Ναι, λέω, εγώ δεν καταλάβαινα. Οπότε τον βλέπω, με κοιτάει, μου λέει τώρα θα δεις τι θα γίνει και για που μου βίζες τη μάνα, μαλακισμένο και θα δεις τα πάθεις. Λέω, κάτι θα έχει παρεξηγήσει αυτός, θα καταλάβεις την πορεία. Τώρα συνεχίζαν, τους άλλους είχαν χτυπήσει κιόλας αρκετά. Δηλαδή, κάποιοι είχαν ανοιγμένες μύτες, μετωμένα χείλια, πρισμένα μάτια. Εγώ ευτυχώς είμαι τυχερός, δεν έφαγα ξύλο. Μου ζητάγαν να ομολογήσω ότι το έκανα εγώ και ότι για το δικό σου το καλό, γιατί θα απίσεις μέσα και να σε φυλακή. Και διάφορα τέτοια τα οποία είναι λίγο shocking. Πολύ ψυχολογική βία, δεν μπορώ να πω σωματική ότι υπήρχε. Δηλαδή, πίεση να σε κάνουν να ομολογήσεις κάτι το οποίο δεν έκανες ουσιαστικά. Είχαν φτιάξει κάποιες ιστορίες στα media, δηλαδή εγώ της άκουγα, βγήκε μία και λέει δήλωσε ο φοιτητής ότι είναι αναρχικός και γουστάει να τα σπάει και είναι σημασμένος και λέω εγώ ποιος, τι λέει, για μένα τα αυτά, αφού δεν τα πίστευα. Δηλαδή λέω πώς βγήκε τα λέει αυτά τα πράγματα. Δηλαδή δημοσιογραφική συνείδηση θέλει για να μην τα πεις αυτά. Τέλος πάντων, οπότε μας οδηγούν στη ΓΑΦ και εκεί περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Δεν με άφηναν να έχουμε επικοινωνία με δικηγόρους ούτε με το σπίτι μου. Υπήρχε ένα βίντεο που έδειχνε τον κουκλοφόρο στην Αγγελάκη να σπάει το αμάξι για να βάζει τη μολότοφ και έδειχνε ακριβώς την ίδια ώρα φωτογραφία εμένα να είμαι στο πάρτι. Δηλαδή υπήρχαν φωτογραφίες από δύο διαφορετικούς χώρους με δύο διαφορετικά άτομα την ίδια ώρα. Οπότε δεν υπήρχε πρόβλημα να ταυτοποιήσεις ποιος ήταν ποιος. Μου λέει αστυνομικός, κάνει 2 γύρους. Λέω εγώ θα θέλει η γυναίκα, μάλλον θα κατάλαβε δεν ήμουν εγώ και θέλει να δει καλύτερα να σιγουρευτεί. Οπότε γυρνάω εγώ και λέω σας παρακαλώ κοιτάξτε με, εντάξει εγώ τρομαγμένος και σας παρακαλώ κοιτάξτε με για να δείτε και θυμηθείτε ότι δεν είμαι εγώ αυτός εκεί πέρα. Δηλαδή κοιτάξτε με καλύτερα. Με κοιτούσε, αυτή με κοιτούσε, έγραφε κάτι, λέω εγώ εντάξει μάλλον θα με αφήσουν τώρα. Και όλοι περιμένανε όπως ήταν λογικό από τη στιγμή που υπάρχουν και τα βίντεο και οι φωτογραφίες και μπορεί καθένας να καταλάβει τι γίνεται, γιατί δεν είναι κάτι, δηλαδή θέλει πολύ μυαλό να καταλάβει τι γίνεται. Ότι είχε τελειώσει το θέμα και δεν θα είχαμε άλλα ντράβαλα. Και μαθαίνω μετά από 2 μέρες που περνάω εισαγγελέα ότι με περιγράφει στην κατάθεση με λεπτομέρειες που ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται σε επεισόδια, έτσι δηλαδή με τη λογική σου να βάλεις, ένας άνθρωπος όταν βλέπει έντονες καταστάσεις δεν μπορεί να είναι ήρεμος και να παρατηρεί λεπτομέρειες. Και αυτή είχε γράψει χρώμα μπλούζας, χρώμα στα σχέδια της μπλούζας, η βερμούδα μου, τα παπούτσια μου, η κοτσίδα μου, πως ήμουνα, ύψος, δηλαδή λεπτομέρειες που και ήρεμος να είσαι δεν τις παρατηρήσεις σε έναν άνθρωπο. Και μας ανακοινώνει η εισαγγελία ότι αποφασίζει την προσωρινή κράτηση. Εγώ σοκαρίστηκα γιατί λέω δεν περίμενα κάτι τέτοιο να ακούσω και οπότε για κάνα 5 λεπτά δεν είχα καταλάβει τι ακριβώς είχε γίνει, βρισκόμουν σε ένα χάος λιγάκι. Οπότε με παίρνουν από την ασφάλεια και μέσα σε 20 λεπτά είχαμε φύγει από τη ΓΑΘ, είχαμε φύγει από το μεταγωγόν με αμάξι της ασφάλειας
σε 2,5 ώρες ήμουν στην Αυλώνα. Εσύ καταλάβεις ότι πας φυλακή? Εγώ ήμουν σε ένα χάος γενικότερα, δηλαδή δεν είχα καταλάβει τίποτα. Δεν μπορούσα να τα συνειδητοποιήσω. Ο Παναγιώτης παρακολούθησε και αυτός από την τηλεόραση τα μέλη της Χρυσής Αυγής να βιοπραγούν δίπλα στους αστυνομικούς και να μην συλλαμβάνονται. Γενικότερα γιατί δεν συλλάβαν. Απλώς δεν συλλάβαν κανέναν από αυτούς. Οπότε μου φαίνεται τρελό το γεγονός ότι 2008-2007 έχουμε μπει πλέον στο 21ο αιώνα και συζητάμε ακόμα για βασικούς δημοκρατικούς θεσμούς και βασικά ανθρώπινα δικαιώματα που υποτίθεται έχουν κατοχυρωμένα εδώ και πόσα χρόνια. Αυτό είναι το πολύ τρομακτικό. Δηλαδή να προχωράμε μπροστά ή να είμαι πίσω. Αυτά είναι τα παπούτσια. Είναι από, το έγραψε όταν ξεκίνησε η προφυλάκηση. Γενικότερα την πρώτη μέρα μπήκα στα κρατήρια. Και το έως που το είχα γράψει το έως και το χρόνο. 07. Δεν πήγε και 08, δεν πιστεύω. Ναι. Και είχα αφήσει καιρό την ημέρα και το μήνα. Φυλακή. Δεν την περίμενα έτσι όπως ήταν. Την περίμενα λίγο ταινία. Έχει και τις ανδρόμενες στιγμές της, έχει κάποιες στιγμές που πρέπει να κάνεις υπομονή για να μιλήσεις. Υπήρχαν άτομα τα οποία φέρθηκαν πολύ ανθρώπινα. Δηλαδή με έκαναν να ηρεμήσω. Γιατί είχα γυρίσει μετά από 3 μέρες στα κρατητήρια, σοκαρισμένος τελείως, με μια ψυχολογία. Δεν ήξερα τι θα έκανα. Ήμουν σε ακραία ψυχολογική κατάσταση. Οπότε μου βοήθησαν λίγο να αισθανθώ ήρεμα και ασφάλεια, μπορώ να πω. Αν και κανονικά δεν είναι έτσι. Αλλά ήμουν και τυχερός γιατί πήγα εκεί που πήγα, με τα άτομα που ήμουνα. Το 1997 ένα βίντεο έφτασε στα χέρια του Υπουργού Δημόσιας Τάξης Γιώργου Ρωμαίου. Στο βίντεο, μια ομάδα αξιωματικών των ειδικών δυνάμεων της Θεσσαλονίκης χόρευαν τραγούδια για τον Γιώργιο Παπαδόπουλο. Ένας από τους αστυνομικούς φορούσε πηλίκιο με το έμβλημα της Χούντας και ένας μετανάστης υποχρεωνόταν σε βάπτισμα από τους αστυνομικούς. Οι αστυνομικοί παραπέμφθηκαν σε δίκη με μια απόφαση του Συμβουλίου Πλημελιωδικών Θεσσαλονίκης που ήταν καταπέλτης εναντίον τους. Τελικώς όμως αθώθηκαν στο εφετείο, πανψηφί. Ο Γιώργος Αναστασιάδης, συνδικαλιστής σήμερα αστυνομικός, ήταν από αυτούς που κατηγορήθηκαν. Άδικα, λέει, και με απόφαση δικαστηρίου πια. Είχαμε ένα γλέντι όπως κάθε χρόνο εμείς για την Πρωτομαγιά στο πεδίο βολής. Κάναμε μια επίδειξη τότε στην ηγεσία όλης της αστυνομίας της Θεσσαλονίκης, Γενικό Αστυνομικό Διευθυντή, Διευθυντή Ασφαλείας, Διευθυντές Διευθύνσεων κτλ. Και μετά καθίσαμε για φαγητό, είχαμε ψήσει μετά το πέρας της επίδειξης φαγητό και δημοτικά τραγούδια. Πήραν όμως τα τραγούδια, τα μοντάρανε, τα φτιάξαν όπως θέλανε και άντε να αποδείξω εγώ ότι δεν είμαι ελέφαντας. Υπήρχε άνθρωπος με το έμβλημα, με το πουλί. Υπήρχε τζόκεϊ, όντως, το οποίο ανήκε σε έναν νεκρό συνάδελφο, ο οποίος το είχε χαρίσει σε έναν άλλον. Και βρέθηκε, ούτε σχεδιασμένο ήτανε, ούτε και στο τέλος δεν δείξανε το τζόκεϊ, το πετάξανε στη φωτιά και κάηκε. Δεν το δείξε κανένας, διότι θα γίναγαν όλα τούμπα, το λέω και συγκινούμε. Αν δείχναν το τζόκεϊ στη φωτιά, δεν είχαμε το ίδιο αποτέλεσμα στο τέλος. Γι' αυτό είπα, 1,5 ώρα κασέτα, 13 λεπτά. Αμαρτία. Αυτό το γλέντι στη Θέρμη που το βαφτίσανε χουντογλέντι, που προσπαθήσαν να μας παρουσιάσουν τέρατα, βασανιστές, που μοντάρανε μια κασέτα και μετά έπρεπε να αποδείξουμε εμείς ότι δεν είμαστε ελέφαντες. Και βέβαια ήρθε η δικαίωση για μένα, αλλά πέρασε ο καιρός. Έκατσα κατηγορούμενος, κινδύνευσα να πάω φυλακή. Στο δικαστήριο η αθωωτική απόφαση προέκυψε επειδή οι δύο τεχνικοί της ΕΤΡΙΑ, όπως λένε, κατέθεσαν ότι το βίντεο ήταν μονταρισμένο. Βέβαια, ένα μονταρισμένο βίντεο δεν σημαίνει απαραίτητος ότι είναι και ψευδές. Στο δικαστήριο έπρεπε να γίνει αποδεκτή κανονικά μια διαδικασία όπου οι ειδικοί πραγματογνώμονες θα κατέθεταν περί του τι είναι πραγματικό και τι όχι. Το συγκεκριμένο δικαστήριο όμως έκρινε πως η κατάθεση των δύο τεχνικών της ΕΤΡΙΑ ήταν αρκετή.
Υπάρχει απροθυμία της δικαιοσύνης και των εισαγγελέων και των δικαστών να ασχοληθούν με υποθέσεις που αφορούν αστυνομικούς. Δεν κινείται η διαδικασία παρά με πολύ αργούς ρυθμούς, δεν συγκεντρώνονται στοιχεία, δεν διερευνάται η υπόθεση σε επίπεδο μαρτύρων, δεν συγκεντρώνονται πιστήρια. Αυτό είναι ευθύνη της αστυνομίας, βέβαια, της ίδιας, η οποία πρέπει να ασχοληθεί στο πρώτο στάδιο με τη συγκέντρωση των πιστήριων. Οι κατηγορίες αποδυναμώνονται ήδη από το πρώτο στάδιο της κίνησης της ποινικής δίωξης και κυρίως οι διαδικασίες είναι τόσο μακρές που όταν φτάνει μια υπόθεση στο δικαστήριο είναι αποδυναμωμένη και οι μάρτυρες έχουν φιλορροήσει και πολύς χρόνος έχει περάσει και έχει χαθεί το κοινωνικό ενδιαφέρον. Έχει υποκύψει, αν θέλετε, υπόθεση μια κοινωνική παραγραφή. Μερικούς μήνες αργότερα πάντως, μέλη της Χρυσής Αυγής εισέβαλαν και διέλυσαν ημερίδα στη Θεσσαλονίκη για τον Κεμάλ Ατατούρκ και τον Βενιζέλο, αποκαλώντας όσους συμμετείχαν μειοδότες. Οι δημιουργίες των ΜΑΤ δεν έδειξαν και ιδιαίτερα δραστήριες για να αποθήσουν τα μέλη της Χρυσής Αυγής. Ολόκληρη αστυνομική δύναμη της Θεσσαλονίκης δεν μπορείτε να εξασφαλίσετε ελευθεροκοινωνία. Επικεφαλής τους ήταν ο βασικός κατηγορούμενος στην υπόθεση με το λεγόμενο Χουντογλέντι. Σύμπτωση ή άποψη? Το 1999 στην Ελλάς συγκροτείται μια ειδική ομάδα με αντικείμενο τη συλλογή πληροφοριών από την δράση της Χρυσής Αυγής. Η ομάδα συντάσσει μια έκθεση που έγινε γνωστή μόλις το 2004 από δημοσίευμα της εφημερίδας Τα Νέα. Η έκθεση είναι αποκαλυπτική αφού αναφέρεται σε σχέσεις αστυνομικών με τη Χρυσή Αυγή. Η οργάνωση διατηρεί πολύ καλές σχέσεις και επαφές με ενεργεία και απόστρατους αξιωματικούς της ελληνικής αστυνομίας, αλλά και με απλούς αστυνομικούς. Στο παρελθόν, κατά τη διάρκεια επετείων για την 17η Νοέμβρη, αλλά και άλλων εκδηλώσεων του αριστερίστικου και αναρχικού χώρου, η αστυνομία τους προμήθευε με ασυρμάτους και γκλόπς για να τους εντοπίζουν και να τους χτυπούν εμφανιζόμενοι ως αγανακτισμένοι πολίτες. Τα περισσότερα μάλιστα μέλη της Χρυσής Αυγής οπλοφορούν προμηθευόμενα όπλα από βουλευτές, παρουσιαζόμενοι ως συνοδοί τους. Από εκεί και πέρα, το θέμα το επιχειρησιακό, πώς τους αντιμετωπίζει η αστυνομία, αν λειτουργεί σωστά κλπ. Θα σας έλεγα ότι υπάρχουν ορισμένα ελλείμματα στην αντιμετώπιση αυτής της οργάνωσης, όπως και άλλων οργανώσεων, αλλά να μου επιτρέψετε να σας πω ότι δυσκολεύομαι πάρα πολύ να πιστέψω ότι το επίσημο κράτος έχει σχέση με τους ακροδεξιούς. Δυσκολεύομαι πάρα πολύ να το πιστέψω. Εάν συμβαίνουν και υπάρχουν τέτοιοι θύλακες, πρέπει να αντιμετωπιστούν πάρα αυτά. Άμεσα και αυστηρά. Όμως πρέπει να προσέξουμε, εγώ είμαι βουλευτής αντιπολίτευσης και δεν θέλω να λέω μεγάλες κουβέντες, πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ όταν μιλώντας για τα σώματα ασφαλείας, συλλήβδιν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν σχέσεις αστυνομίας και ακροδεξιών εγκληματιών. Για τη σχέση αξιωματικών της ελληνικής αστυνομίας με τη Χρυσή Αυγή μιλάει όμως ένας παλιός υπαρχηγός της οργάνωσης. Ο Χάρης Κουσουμβρής, ο οποίος έδρασε ως υπαρχηγός της Χρυσής Αυγής, καταδικάστηκε για ένοπλη ληστεία και κατηγορήθηκε για πολλές υποθέσεις ακόμα, έγραψε ένα βιβλίο. Στο βιβλίο που έγραψε με τίτλο «Γκρεμίζοντας το μύθο της Χρυσής Αυγής», ο Χάρης Κουσουμβρής είναι πάρα πολύ αποκαλυπτικός. Λέει πως αστυνομικοί έφταναν στο σημείο να πιστοποιούν άλοθη για στελέχη της Χρυσής Αυγής αμέσως μετά από δολοφονικές επιχειρήσεις. Αυτό το βιβλίο ο κύριος αυτός το έγραψε αφού πρώτα φυλακίστηκε για ένοπλη ληστεία, αποφυλακίστηκε και κάθισε μόνο 10 μήνες φυλακή. Το ότι οι αστυνομικές αρχές χρησιμοποιούν άτομα αυτού του είδους για τέτοιου είδους καταγγελίες είναι γνωστό. Από την εποχή που ήταν εκτός νόμου το ΚΚΕ και χρησιμοποιούσε τότε κατά των κομμουνιστών. Ο πρώην υπαρχηγός της Χρυσής Αυγής φέρεται να έχει πάρει μέρος στην επίθεση εναντίον του Δημήτρη Κουσουρί, μέλους του Κεντρικού Συμβουλίου της ΕΦΕ τον Ιούνιο του 1998. Η επίθεση έγινε σε μια περιοχή με έντονη παρουσία των ΜΑΤ. Ο επικεφαλής των δημιουργών δήλωσε ωστόσο πως δεν είδε τίποτα, ενώ στη δίκη των μελών της Χρυσής Αυγής, καταθέτοντας, αποκάλεσε τα μέλη της παιδιά. Ο επικεφαλής της επίθεσης ήταν ο Αντώνης Ανδρουτσόπουλος. Με το ψευδόνυμο Περίανδρος καθοδηγούσε το τμήμα Χρυσή Αετή
της οργάνωσης. Μετά την επίθεση ο περίανδρος διέφευγε για χρόνια. Η ελληνική αστυνομία δεν μπορούσε να τον εντοπίσει. Άλλοι έλεγαν πως δεν ήθελε. Η σύλληψη τελικώς του περίανδρου έγινε όταν, όπως λένε, ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης απείλησε θεούς και δαίμονες, λέγοντας πως αν δεν πιαστεί ο περίανδρος, τότε θα προχωρούσε σε αποστρατείες. Ο Δημήτρης Κουσουρίζης στο Παρίσι κάνει το διδακτορικό του. Παρακολούθησε δορυφορικά τα επεισόδια με τα μέλη της Χρυσής Αυγής και μοιραία θυμήθηκε την επίθεση εναντίον του. Θυμάται λίγα πράγματα αφού είχε πέσει λιπόθυμος από το ξύλο. Τα σημάδια στο κεφάλι του όμως κρατούν τη μνήμη ενεργή. Την ιστορική μνήμη. Δικαστήρια, Ιούνιος 1998. Κάποιοι φοιτητές παρακολουθούν μια δίκη μετά από επεισόδια με αδιόρρωστους καθηγητές του διαγωνισμού του ΑΣΕΠ. Εμείς κάτσαμε να πιούμε την μπύρα μας εκείνο το μεσημέρι. Λίγο αργότερα και 5-10 λεπτά μετά την αποχώρηση και των αστυνομικών δημιουργιών από το χώρο των δικαστηρίων, μπροστά και τα δικαστήρια, εμφανίστηκε μια ομάδα 10 ροπαλοφόρων, μας εντόπισαν, δόθηκε εντολή να μας χτυπήσουν και μας χτύπησαν. Αυτό που συνέβη, δεν προλάβαμε για να αντιδράσουμε και πάρα πολύ, αυτό που συνέβη είναι ότι επειδή εγώ είχα πλάτη, πρόλαβα να πάρω χαμπάρι τι γίνεται από τους συνδετημόνες μου εκείνη τη στιγμή. Το μόνο που πρόλαβα να δω ήταν έναν από αυτούς ο οποίος μας έδειχνε και εμένα προσωπικά και έλεγε αυτόν εκεί. Μετά δέχτηκα τα χτυπήματα, δεν έχω, δηλαδή τα χτυπήματα που δέχτηκαν είναι γρήγορα και έχασα τις αισθήσεις μου. Οι επόμενες πλέον αναμνήσεις μου είναι από την εντατική. Πολλοί μάρτυρες κατηγορίας απειλήθηκαν. Στη δίκη τα μέλη της οργάνωσης σηκώνονται όρθια όταν ο περίανδρος, ο υπαρχηγός της οργάνωσης, μπαίνει στην αίθουσα για να δικαστεί. Στο τέλος εκείνης της δίκης, όπου είχε γίνει αυτή η παράξενη ιστορία με την αστυνομία να εκενώνει την αίθουσα από εμάς και τους φίλους που ήταν παρόντες μέσα στη δίκη, να αφήνει ένα κομμάτι κόσμου της Χρυσής Αυγής μέσα, οι οποίοι απειλούσαν ευθέως το δικαστήριο εκείνη τη στιγμή και ούτω καθεξής. Είναι γνωστό ότι στον ελληνικό να μιλήσεις στον πρόεδρο του δικαστηρίου μπορεί να πάρεις πρόστιμο και να πας αυτόφορο κλπ. Εκείνη τη στιγμή, πώς το λένε, η αστυνομία ανέχτηκε, περιφρούρησε και πώς το λένε, επί της ουσίας υπέθαλψε ένα καθεστώς τρομοκράτησης του δικαστηρίου, των δικηγόρων που ήταν παρόντες και ούτω καθεξής. Να βάλουμε μια τελεία στο δικαστήριο. Ναι. Το δικαστήριο θα το πούμε αναλυτικά αργότερα. Όταν τελείωσε αυτό και βγήκες από το νοσοκομείο, έπρεπε λογικά να βρει μάλλον η αστυνομία ποιος το έκανε αυτό. Εσύ τον αναγνώρισες λοιπόν, έναν τουλάχιστον από αυτούς ή όλους? Κοιτάξτε, εγώ αναγνώρισα έναν από αυτούς. Υπήρξαν και πλάνα για καταθέσεις άλλων μαρτύρων για τους υπόλοιπους, οι οποίοι ποτέ δεν συνελήφθησαν, ποτέ δεν διώχθηκαν και κυκλοφορούν ελεύθεροι ανάμεσά μας. Σε κάθε περίπτωση, ακόμα και τώρα που μιλάμε. Οι αστυνομικοί παρακολούθησαν τα μέλη της Χρυσής Αυγής να βρίζουν το δικαστήριο. Λίγο αργότερα, ολόκληρη πια η Ελλάδα παρακολουθούσε τους ίδιους χρυσαυγίτες να κάνουν μία ακόμα επίθεση. Μία επίθεση με μαχαίρια. Θύματά τους αυτή τη φορά ήταν ο Πάρης Χρυσός και μετανάστες. Πολυτεχνείο, 2002. Περάσαμε από τον δρόμο, από τον πεζοδρόμιο, είδαμε απέναντι κάτι τύπους ξυρισμένους με μαύρα και λοιπά, κοντά μαλλιά και τέτοια, να μας κοιτάζουν απειλητικά. Εντάξει, εμείς ήμασταν χύμα γενικώς, φανταστείτε μια παρέα κάπου 10-12 ανθρώπων που περπατάει. Προσπάθησα όσο μπορούσα να πω στα παιδιά που ήμασταν μαζί ότι εντάξει, λίγο προσεκτικά, γιατί απέναντι αυτοί φαίνονται να είναι φασίστες και δεν είμαστε καλά, ας πούμε. Και ενώ προχωρούσα, εγώ φορούσα και ένα παλαιστινιακό μαντίλι, ενώ προχωρούσαμε, μετά από 30 μέτρα έρχονται από πίσω μου, με χτυπάνε, μου παίρνουν το μαντίλι και με αρχίζουν στις κλωτσιές. Τα τελευταία χρόνια δεκάδες επιθέσεις έχουν γίνει μόνο στην Αθήνα. Τα μέλη των οργανώσεων αυτών εμφανίζονται, χτυπούν και φεύγουν. Η αστυνομία τις περισσότερες φορές
ανακρίνει τους αιμόφρετους τυπημένους αντί τους δράστες. Η εγκληματικότητα των φασιστικών ομάδων δεν χαρακτηρίζεται καν εγκληματικότητα. Αντιμετωπίζεται συνήθως ως σύγκρουση αντίθετων ομάδων. Κάτι σαν συμμορία στον δρόμο. Αυτό που θα έλεγα εγώ είναι ότι δεν ξέρω αν συνεργάζονται άμεσα, πάντως σίγουρα υπάρχει μια, εγώ θα τη χαρακτηρίζα ιδεολογική ταύτιση μεταξύ κάποιων ομάδων, για να μην πω όλης της αστυνομίας, με τους χρυσαυγίτες. Αυτό που έγινε δηλαδή το Σάββατο, αν και για πρώτη φορά παίχτηκε τόσο πολύ από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, η συνεργασία των δυνάμεων του ΜΑΤ με τη Χρυσή Αυγή είναι ένα φαινόμενο που τον τελευταίο καιρό πάει να γίνει συνηθισμένο. Εμείς συγκεκριμένα, γιατί είμαι και φοιτητής στο Πάντιο, το είδαμε το 2006, τον Απρίλιο του 2006, όταν η αστυνομία άνοιξε, περάσανε από τη Δημερία οι Χρυσαυγίτες, ήρθανε, μαχαιρώσανε 3 φοιτητές, άνοιξε η αστυνομία, φύγανε. Στις φοιτητικές πορείες δήθεν αγανακτισμένοι πολίτες που στην πραγματικότητα ήταν ακροδεξιοί, βγαίνανε από τις κλούβες της Χρυσής Αυγής και δημιουργούσαν από τις κλούβες της αστυνομίας και δημιουργούσαν προβλήματα, και το Σάββατο είχαμε αυτό που όλοι είδατε. Άρα αυτό που μπορώ εγώ να πω είναι ότι τουλάχιστον υπάρχει μια συγκάλυψη. Άλλωστε η ίδια τους η δράση και η ίδια τους πρακτική στηρίζεται στην καλλιέργεια του φόβου. Ότι εμείς εδώ είμαστε οπλισμένοι, είμαστε μειώδεις, είμαστε πολύ δυνατοί, κυκλοφορούμε ανεξέλεγκτοι, μπορούμε να χτυπήσουμε οπουδήποτε, σε οποιαδήποτε γειτονιά, σε οποιαδήποτε πλατεία, σε οποιοδήποτε τέλος πάντων μέρος. Άρα ο στόχος τους είναι αυτός ακριβώς, η καλλιέργεια του φόβου. Οι στοιχισμένες φάλαγγες της Χρυσής Αυγής, η ομοιομορφία και η βία για τα μέλη της είναι ο φυσικός τους χώρος. Για την κοινωνία όμως είναι απειλή. Ο ηγέτης της οργάνωσης βλέπει στα επεισόδια την ευθύνη άλλων. Αυτών που στοχεύουν, όπως λέει, στην ανατροπή της εθνικής συνείδησης. Υπάρχει ένα αόρατο χέρι που κατευθύνει τα επεισόδια αυτά. Βρισκόμαστε ενώπιον μιας επιχειρήσεως αποπληροφορήσεως της ελληνικής κοινής γνώμης, η οποία λαμβάνει χώρα εδώ και αρκετά χρόνια. Θα πρέπει να ξέρετε ότι στην Ελλάδα υπάρχει ένα παρακράτος, το οποίο κατά την άποψή μου βεβαίως δεν ελέγχεται καν από το ελληνικό κράτος. Από ξένες μυστικές υπηρεσίες κανείς δεν ξέρει. Γίνανε πολλά τα τελευταία χρόνια. Υπάρχουν πολλά μεγάλα ερωτηματικά σε μεγάλες υποθέσεις, όπως την υπόθεση τρομοκρατίας. Έτσι λοιπόν, και βλέπουμε και στην παρούσα περίπτωση ένα αόρατο χέρι να κινεί ένα παρασκήνιο. Και εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι, το ρητορικό ερώτημα. Εάν η Χρυσή Αυγή στις 2 η ώρα δεν έδειχνε αίσθημα κοινωνικής ευθύνης και αποχωρούσε από το χώρο της πλατείας Κολοκοτρώνης και έμενε εκεί, και ως τις 7 το απόγευμα ερχόντουσαν άλλα 1000 άτομα και ήταν 1000 χρυσαυγίτες στην πλατεία Κολοκοτρώνη και συγκεντρωνόντουσαν στα προπήλαια 2.000 αναρχικοί και αντιεξουσιαστές, και ερχόταν το βράδυ και γινόντουσαν συμπλοκές, τι θα συνέβαινε, έχετε υπόψη σας? Θα ματοκυλούσαν την Αθήνα. Μήπως αυτό ήταν τελικά το σχέδιό τους, το οποίο τους το χάλασε η Χρυσή Αυγή, αποχωρώντας την κατάλληλη στιγμή από το χώρο των επεισοδίων? Εγώ πιστεύω πάντως, για να συμπληρώσω, ότι θα έχουμε και άλλα τέτοια γεγονότα και πολλά άλλα. Κάποιοι θέλουν να αποσταθεροποιήσουν το πολιτικό σύστημα στην Ελλάδα, γιατί δεν θέλουν να γίνει ποτέ ο αγωγός Μπούργκας Αλεξανδρουπόλεως. Ένα όρατο χέρι ευθύνεται, αλλά όχι η ορατή λειτουργία της βίας. Ίσως η άποψη του κ. Μιχαλολιάκου περί συνωμοσιών να προκαλεί σε κάποιους θυμηδία. Αλλά η αλήθεια είναι πως η βία και ο φασισμός οικοδόμησαν πάντα πάνω στον αόρατο φόβο. Στο φόβο των Εβραίων, των κομμουνιστών, των προδοτών πολιτικών της επερχόμενης ανομαλίας. Στη δεκαετία του 80 στην Ιταλία ο φασισμός επένδυσε στη λογική της έντασης. Μιας έντασης που δημιουργούσε ο ίδιος. Δεκάδες βόμβες είχαν μπει σε διάφορα σημεία της Ιταλίας από φασίστες. Η λογική ήταν πάρα πολύ απλή και φασιστική. Ο κόσμος αγανακτούσε και θεωρούσε πως είναι αναγκαία μια στιβαρή εξουσία. Μια τέτοια στιβαρή εξουσία ήταν έτοιμος ο φασισμός να την προτείνει. Η στρατηγική της έντασης ξεκίνησε στην Ιταλία στις 12 Δεκέμβρη του 1969, όταν
έγινε η τυφλή βομβιστική επίθεση στην πλατεία Φοντάνα του Μιλάνου, με εκατοντάδες νεκρούς και χωρίς ποτέ κανείς να πάρει την ευθύνη. Αυτό λοιπόν που η σύγχρονη ιστοριογραφία έχει ονομάσει προσδιορίσει ως στρατηγική της έντασης συνίσταται στο να δημιουργούνται εντάσεις για να εξυπηρετούνται πολιτικές σκοπιμότητες. Είναι μια πολιτική και πρακτική των Αμερικάνικων μυστικών υπηρεσιών που εφαρμόστηκε για πρώτη φορά στην Ευρώπη στις 12 Δεκέμβρη του 1969 και που αποκάλυψε ο δικαστής του Ανωτάτου Δικαστηρίου του Μιλάνου, Γκουίντο Σαλβίνι. Μετά από 35 χρόνια, οι δικαστικές έρευνες αρχές και τα δικαστήρια πιστοποίησαν ότι αυτές οι βόμβες μπήκανε ούτως ώστε το εκλογικό σώμα το Ιταλικό να αισθανθεί μια ανασφάλεια και να μην συνεχίζει τη ροπή και τη στροφή προς τα κόμματα της αριστεράς, το Σοσιαλιστικό και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ιταλίας, και να παραμείνει στον συντηρητικό χώρο της χριστιανοδημοκρατίας, της κέντρο-δεξιάς όπως τα λέγαμε σήμερα. Είναι τραγικό μετά από έναν δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο που στήχησε στην ανθρωπότητα δεκάδες εκατομμύρια θύματα, κάποιοι άνθρωποι να πιστεύουν το 2008 πως κάποιοι άλλοι συνάνθρωποι τους είναι χειρότεροι από αυτούς οι κακοί μόνο και μόνο επειδή γεννήθηκαν μερικά χιλιόμετρα πιο πέρα, σε μια άλλη χώρα. Η ελληνική αστυνομία ίσως να υποστηρίξει πως τέτοιοι άνθρωποι δεν υπάρχουν στις γραμμές της και μακάρι να μην υπάρχουν. Υπάρχουν όμως επικίνδυνες λογικές βίας και η βία οδηγεί στο φασισμό. Θα παρακολουθήσετε ένα βίντεο που ξέρετε εδώ και μερικούς μήνες. Είναι ένας αστυνομικός ο οποίος χαστούκίζει μέσα στο αστυνομικό τμήμα μετανάστες. Ο αστυνομικός αυτός κατηγορήθηκε, αλλά δεν παραπέμφθηκε για βασανισμό ούτε για ξυλοδαρμό. Απλώς για προσβολή προσωπικότητας. Καλό σας βράδυ. Πιο δυνατά ρε σου λένε ρε. Πιο δυνατά. Άμα το χτυπήσει, το χτυπήσαμε μας, παρά, δεν λέει. Πιο γρήγορα. Κάτσε κάτω. Εσύ είσαι το νούμερο 1. Και εσύ το νούμερο 2. Όποιος ακούει το νούμερο του βαράει τον άλλον. Το καταλάβαμε? Το καταλάβαμε? Μπράβο. Έτσι είμαι μαλάκας και θα βαράς αυτόν. Όμως είμαι μαλάκας και θα βαράς αυτόν. Ξεκινάμε. Αληθικότητα δεν είμαι. Δηλαδή είμαι δυνατά να τα ακούω. Δυνατά. Ή πες δυνατά. Είναι πολύ μαλακά. Σκοτώσω. Ποιο ήρεμα και να έχει μία ουσιαστική δόση. Σιγά, δεν διασόμαστε.